Αποφάσισα να ανεβάσω αυτό το βιντεάκι για να πω λιγάκι, όπως υποσχέθηκα, κάποιες τεχνικές όσο αφορά την αποπροσωποποίηση και την αποπραγματοποίηση. Το χειρότερο που μπορεί να κάνει κανείς όταν νιώσει αυτά τα συμπτώματα είναι να τα φοβηθεί. Αν το φοβηθείς, σου γίνεται αιμονή και δεν μπορεί να λειτουργήσει το μυαλό ήρεμα. Γιατί σκέφτεσαι συνέχεια, είναι κολλημένο το μυαλό, γιατί να νιώθω έτσι, γιατί να μην βλέπω τον εαυτό μου στο καθρέφτη, γιατί να αισθάνομαι τόσο περίεργα, γιατί να μην έχω συναίσθημα, γιατί να είναι όλα τόσο άσχημα και περίεργα γύρω μου, σαν να είναι ένα όνειρο και να μην μπορώ να ξυπνήσω. Σίγουρα, επειδή όπως σας είπα το βιώνω από πολύ μικρός και ασταμάτητα, ακόμα και τώρα που γράφω αυτό το βιντεάκι έτσι είμαι, είναι πολύ δύσκολο κανείς να βρει τη δύναμη και να μην δώσει σημασία στο πώς νιώθει το περιβάλλον και τον εαυτό του. Γιατί πολύ απλά, ακόμα και αν τα καταφέρει, δεν πρόκειται να δει καμία αλλαγή άμεσα. Οπότε το έχω προσπαθήσει, έχω δει αλλαγή, αλλά όχι άμεσα. Δηλαδή πρέπει να έχεις μεγάλη υπομονή, να βρεις όλη τη δύναμη της ψυχής σου και να το ξεχάσεις, να μην ασχοληθείς καθόλου δηλαδή, να συνεχίζεις τη ζωή σου σαν να μην έχεις τίποτα, σαν να βλέπεις τον εαυτό σου στο καθρέφτη, σαν να νιώθεις ότι είσαι μέσα στο σώμα σου. Γιατί κανονικά δεν νιώθεις ότι είσαι μέσα στο σώμα σου. Σαν να νιώθεις ότι έχεις σώμα, γιατί κανονικά δεν νιώθεις ότι έχεις σώμα. Να συμπεριφέρεσαι σαν να όταν βλέπεις τους φίλους σου και γενικά τον κόσμο, ξέρεις ότι είναι όλοι γνωστοί, γιατί κανονικά με την αποπροσωποποίηση και την αποπραγματοποίηση δεν τους νιώθεις ότι είναι γνωστοί. Τώρα αυτή επειδή λείπει το συναίσθημα, επειδή έχει μπλοκάρει, προφανώς. Είναι πολύ δύσκολο δηλαδή για κάποιον να βρει τη δύναμη να το κάνει αυτό και να μην στεναχωριέται και να μην το σκέπτεται. Αλλά αν τα καταφέρει, του υπόσχομαι ότι θα δει τρομερές αλλαγές. Εγώ το παραδέχομαι ότι δεν τα καταφέρνω πάντα να αγνοήσω αυτό το συναίσθημα και αυτή την κατάσταση. Ίσως γιατί είμαι κουρασμένος μετά από τόσα χρόνια ασταμάτητα. Πιστεύω ότι αυτό είναι. Αλλά αυτή είναι η τεχνική. Όσο και αν ακούγεται απίστευτη, την υποστηρίζουν και άλλοι από ξένα site που έχω διαβάσει και έχω ενημερωθεί από πολύ παλιά. Και αν βρει τη δύναμη κανείς και συνεχίσει τη ζωή του σαν να μην συμβαίνει τίποτα, κάποια στιγμή το μυαλό του θα ξεκολλήσει, γιατί όλο αυτό είναι μια κατάσταση του μυαλού και τίποτε άλλο. Και πολύ απλά ξαφνικά θα δει ότι και η πραγματικότητα θα επιστρέψει και τα συναισθήματα και ο εαυτός του και όλα όσα του έχει στερήσει αυτή η πολύ άσχημη κατάσταση. Αυτό ήθελα να πω. Να είστε όλοι καλά και εύχομαι κάποια στιγμή να δω και κανένα σχόλιο, κάποια απορία στα σχόλια και οτιδήποτε άλλο από άτομα που βιώνουν κάτι παρόμοιο. Καλό βράδυ από τον εξωγήινο.